Έρχεται. Να, Δημήτρη. Δεν φάνηκε. Μάλακα τι υβριδικά είναι, αθόρυβο έτσι. Ναι ρε, έχει αλλάξει ο θέρμος πολύ. Δεν είναι έτσι ρε. Δεν είναι έτσι ρε μαλάκα. Πώς να πάει ρε, πώς να μην πηγαίνουμε 5. Σοφία που λέω. Δεν βλέπω εγώ από το Βίντεο τραβάρε. Α, δεν έρχεται. Όχι, ακούστηκε. Πότε ήταν που έγινε λοιπόν όντως μαλάκα παλιότερα, πώς ήταν ο τελευταίος πίσω. Παλιότερα τα άκουγες. Άρη, ένα σου λέω. Εκεί πάνω δεν φαίνεται τίποτα στην άλλη στροφή. 1,6 είναι. Ακούς, στην άλλη στροφή δεν φαίνεται τίποτα. Ναι, Στην άλλη στροφή δεν φαίνεται τίποτα. Θα τους κάνω. Πάντως μ' αρέσει που τον βλέπεις εδώ μπροστά σου και περνάει. Για λίγο. δεν σε Δεν μπορεί να κάνεις και πολλά. ένας και πόσο το άνοιξε έτσι. Τι ακούς ένα μάτι σου. Πιο πολύ ακούγονται τα S2000 παρά αυτά. Εκεί το κάτω, εκεί δεν φαίνεται, είναι ακόμα. Σκόνη. Ναι, τελικά εκείνη τη λέξη δεν σκύλα. Τώρα έχει το ΔΙΕ. Κοίτα, είναι κοντά. Έχουμε το ίδιο κινητό. Και οι τρεις μας έχουμε το ίδιο κινητό. Ναι, αλλά το ίδιο είναι, χρώμα. Αλλά εγώ έχω άλλα πράγματα μέσα. Δεν τρέχει παιδιά, ακούω κάτι. Το γρήγορο. Γεωργή, ετοιμάσου, νομίζω έρχεται κάτι. Εντάξει, κάτσε. Κώστα. Θα βγάλω και εμάς μετά. Το φακό, παιδιά, το φακό. Πόσες φορές περνάει. Βγάζει αυτογραφία ρε και εμένα με παιδιά, έτσι με τις μάσκες. Τις μάσκες. Καλά, κάνω κάτι πλάνα. Πόσες φορές περνάει. Βγάλε και αυτό. Αν νούσεις νίξεις εσύ. Α! Κάτι έκανα. Αυτό το πιάνω. Για τη βέρτη μας. Όχι, όχι με τη μάσκα. Με τη μάσκα, βάλτε. Απλά όταν θα την βγάζω θα την κρύβω από την μηχανή. Εδώ είναι ανοιχτή στροφή ρε και δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Τι, ναι, δεν είναι εύκολο αυτό. Δεν να μπουν. Άμα να φύγει θα φύγει εκεί πέρα σε αυτούς. Δεν υπάρχει στάνταρ. Φίλε, κοίτα τα βιντεάκια στο YouTube, φεύγουν όπου να είναι. Άμα Και αν βρούμε. ψηλώσει ένα ψαλίδι εδώ. Αλλά γαμίσεις τώρα. Δεν είναι στάνταρ το πράγμα. Ναι. Είσαι μοναδική βασικά, δεν το έχεις παρατηρήσει. Κάτσε πιο πίσω το φανάκι. Να σου πω να το σταματάει, να το πάω όλο. Να το σταματάς, μην φάει η μπαταρία έτσι. Οκ. Με το stop ρε. Το stop.